Αν τέλειωσες γυμνάσιο και θες να μορφωθείς, πριν πάρεις μια απόφαση καλά να το σκεφτείς. Κι αυτά που λένε γύρω σου να μην τα ακούς ποτέ, μονάχος σου να ψάξεις να δεις τι γίνεται. Καλές οι επιστήμες και τα διπλώματα, το θέμα όμως είναι τι γίνεται μετά. Λοιπόν που λες το πρόβλημα δεν είναι το να μπεις, είναι που σου την έχουνε στημένη μόλις βγεις. Και όπως δεν υπάρχει και προγραμματισμός, αρχίζουνε τα κόλεπα και ο ανταγωνισμός. Καλό είναι ένα δίπλωμα πανώτατη σχολή, μα οι θέσεις είναι λίγες και απόφοιτοι πολλοί. Θα διαβάσω, θα σπουδάσω και πολύ ψηλά θα φτάσω. Τι θα γίνεις, τι θα γίνω? Ξακουστός ηθοποιός, μοντελής αισθητικός, η δασκάλα σε σχολείο.